Γεια σας παιδιά, σήμερα συνεχίζουμε την επιβίωση στο Minecraft Part 4. Θα μπούμε στον κόσμο. Σήμερα θα κόψουμε πάρα πολύ ξύλο και θα σας πω τώρα το γιατί θα φτιάξουμε σπίτι. Θα φτιάξουμε σπίτι από ξύλο. Χτώνει? Όχι. Θα ανεβούμε πάνω. Τι να κόψουμε, πάμε να κόψουμε από εκεί. Θα είναι λίγο βαρετό σήμερα το βίντεο επειδή θα κόβουμε μόνο ξύλο. Αλλά εντάξει, θα φτάσει. Μπορεί να μην κόψουμε και μόνο ξύλο, αλλά πρόβατα. Κουπάς. Το σκοτώσαμε. Κόβουμε και αυτό. Μπορεί να κόψουμε μόνο καφέ ξύλο. Ωραία. Αυτά και λάβα. Α, σκοτώθηκε με την πρώτη. Δεν σε σκοτώνασα, δεν δίνεις ξύλο. Δεν δίνεις κρέας. Πάει η μαμά σου. Ωραία. Τι άλλο, για να κόψουμε να κάνουμε τέτοια. Λοιπόν. Πάμε προς τα εδώ. Είναι μικρό αυτό το δέντρο. Είναι βαρετό το βίντεο, Δεν πειράζει, απλώς θέλω να το κάνω σε βίντεο επειδή αυτό ο κόσμο το χρησιμοποιώ μόνο για τα βίντεο. Κόβουμε αυτό. Δρόμο φαγητό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πάνω ανοιχτός, προλαβαίνω. Κόψουμε κανέναν άσπρο. Ωραία. Μας τελειώνει και το τσεκούρι. Αφού νυχτώνει πάμε να κοιμηθούμε. Δεν νυχτώνει, αλλά εντάξει. Θα βρούμε κάτι να κάνουμε. Έγινε αυτό που ψήναμε. Έγινε. Το πήραμε. Και τώρα θα βάλουμε τα πρόβατα. Θα βάλουμε και άλλα ξύλα να ψηθούν. Φτάνουν. Θα βάλουμε πράγματα που δεν χρειαζόμαστε. Τα ψημένα. Τα δύο πρόβατα. Μπορούμε να φτιάξουμε κρεβάτι. Κάτσε να τα πάρουμε. Θα φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Ένα bed. Θα το βάλουμε όμως σε σεντούκι. Τι άλλο δεν χρειαζόμαστε. Τα ξύλα. Αυτό. Αυτά τα ξύλα. Αυτό. Αυτό το χρειαζόμαστε. Την πέτρα δεν χρειαζόμαστε. Αυτό. Ούτε αυτά. Ούτε. Μόνο αυτά. Νυχτώνει. Ναι, νυχτώνει.
Δεν έχω και πολλά πράγματα, αλλά εντάξει. Τι μπορούμε, αν δεν έχω τίποτα. Τι έγινε? Το βάζουμε και αυτά μέσα και κοιμόμαστε. Α, δεν είναι νύχτα ακόμα. Περιμένουμε να γίνει και αυτό. Βάζουμε και αυτά. Και κοιμόμαστε. Πλάκα μου κάνει να έχει νυχτώσει. Ωραία, το εκοιμόμαστε. Τι έγινε? Να δούμε τη δύση του ηλίου. Πάλι άλλο άσπρο πρόβατο. Ωραία, πάμε να κοιμηθούμε. Leave bed. Ξημέρωσε. Θα πρέπει να γίνει. Ωραία. Πώς γίνει να ψηφί, αλλά δεν πειράζει. Βάζουμε και αυτά μέσα. Και τώρα που ξημέρωσε θα πάμε να κόψουμε ξύλο. Ακόμα λίγο. Κόβουμε. Δεν θα κρατήσει για πολύ το τσεκούρι. Συνεχίζουμε να κόβουμε μέχρι να σπάσει. Ένα ζόμπι. Ακούστηκε ζόμπι μες στη μέρα. Πώς γίνεται αυτό? Πρέπει να φοράει πανοπλία. Πού είναι? Δεν βλέπω που είναι το ζόμπι. Αλλά τώρα θα το κλείσω το βίντεο. Μάλλον. Θα πάρουμε το ξύλο αυτό. Και αυτό. Τώρα draft table. Φτιάχνω πολύ ξύλο. Ναι, να μας τελειώσει. Ωραία. Και τώρα θα αφήσουμε αυτό το ξύλο εδώ πέρα. Και αυτό. Και αυτό. Έχουμε πολύ τώρα. Φτιάξουμε και αυτό. Φτιάξαμε και τέτοιο. Ωραία. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο. Έχουμε αρκετό ξύλο. Στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε τη μετακόμιση. Θα φάμε λίγο φαγητό. Εντάξει. Θα βάλουμε και αυτό εδώ μέσα. Και τώρα δεν έχουμε τίποτα απολύτως. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.